Γεια σας, είμαι η Μαρία και βλέπετε το Marinderia's Happy Creations. Αν είστε δημιουργικοί και σας αρέσει να περνάτε ευχάριστα το χρόνο σας, κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για να βρίσκετε εύκολα τα νέα επεισόδια. Πήγα στο φαρμακείο εχθές να πάρω μία μάσκα, διότι έχουν γίνει υποχρεωτικές να τις φοράμε και την πουλούσαν 2 ευρώ τη μία, αυτές τις χάρτινες. Απογοητεύτηκα βέβαια και αποφάσισα να πλέξω μία και στο χρώμα του δέρματός μου. Θα φτιάξω βέβαια τώρα για τις ανάγκες του tutorial και μία στο γαλάζιο. Είναι 100% κοτόν. Θα χρειαστούμε και λίγο ύφασμα να το επενδύσουμε από μέσα. Θα χρησιμοποιήσω βελονάκι νούμερο 2,5 και θα χρησιμοποιήσω 100% κοτόν, διότι στο δέρμα, στο πρόσωπο απάνω θέλω κάτι που να είναι έτσι φιλικό, ούτε να με ζεσταίνει ούτε να με αγγυλώνει. Θα κάνω μία θηλιά και θα κάνω μία βάση από 40 αλυσιδάκια. Αφού έχω κάνει τη βάση από 40 αλυσιδάκια, θα κάνω ένα αλυσιδάκι για να ανέβω και θα βάλω το βελονάκι μου στο δεύτερο από το βελονάκι και θα κάνω ένα μονό ποδαράκι. Θα κάνω άλλα 8, σύνολο δηλαδή θα κάνω 9 ποδαράκια. 1, 2, στην πάνω θηλιά θα βάζω το βελονάκι από την αλυσίδα, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τώρα για να προχωρήσω εδώ ώστε να κάνει την καμπύλη θα κάνω μισό ποδαράκι, δηλαδή θα παίρνω νήμα και αντί να κάνω ένα μονό ποδαράκι θα παίρνω νήμα, θα μπαίνω πάλι μέσα και έχω τώρα 3 θηλιές στο βελονάκι μου, θα παίρνω νήμα και θα το βγάζω και από τις 3 θηλιές. Αυτό είναι ένα μισό ποδαράκι. Πάλι το ίδιο, 3 θηλιές έχω τώρα και το βγάζω και από τις 3. Θα κάνω 22 μισά ποδαράκια. Έχω κάνει 1, 2, 3, συνεχίστε να κάνετε 22 μισά ποδαράκια και θα τα πούμε σε λίγο. Αφού έκανα τα 22 μισά ποδαράκια, βλέπω ότι εδώ έχει αρχίσει να φαίνεται λίγο πιο μεγάλο. Εδώ τώρα θα κάνω άλλα 9 μονά ποδαράκια. Χωρίς να πάρω τώρα νήμα, θα μπω στο δίπλα εδώ και θα κάνω πάλι μονό ποδαράκι. Θα κάνω δηλαδή ό,τι έκανα και εδώ. 9 στην αρχή, μονά ποδαράκια, 22 μισά ποδαράκια και άλλα 9 μονά ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Αν εσείς θέλετε να την κάνετε μεγαλύτερη, σύμφωνα με το πρόσωπό σας, μπορείτε να προσθέσετε περισσότερα. Δηλαδή να βάλετε 10 εδώ.
στις άκρες, τα 9 να τα κάνετε 10 ή τα 22 να τα κάνετε 24, αναλόγως στο πρόσωπό σας. Είναι, δηλαδή εύκολα μπορεί κάποιος να την τροποποιήσει, να τη μεγαλώσει ή να τη μικράνει αν είναι για μικρό παιδάκι. Για να πάω στη δεύτερη σειρά θα κάνω ένα λυσιδάκι, θα γυρίσω το έργο θα μπω στην πρώτη φυλλιά εδώ και θα κάνω πάλι μονοποδαράκι. Θα μπω εδώ, είναι από την ανάποδη βλέπω, αλλά θα γυρίζομαι μπρος πίσω όταν πλέκουμε σε σειρές. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, όχι 10, 9. Λοιπόν, εδώ τώρα θα κάνω πάλι 22 μισά ποδαράκια. Ό,τι έκανα δηλαδή στην πρώτη σειρά κάνω και στη δεύτερη. Σε όλες τις σειρές θα κάνω το ίδιο. Μισό ποδαράκι, παίρνω μύτο και βγάζω και από τις 3 στυλιές. Το ίδιο πράγμα. Είναι κάτι πολύ απλό. Θα το βγάλετε πάρα πολύ γρήγορα. Αφού έχω κάνει τα 22, θα κάνω πάλι τα μισά ποδαράκια, θα κάνω πάλι άλλα 9 μονά ποδαράκια. Αυτό θα συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτάσω στη 18η σειρά. Από την αρχή 1, αυτή είναι η δεύτερη. Θα κάνω λίγο ακόμα. 2. Πώς γυρίζω? Ένα λυσιδάκι, γυρίζω το πλεκτό μου, μπαίνω στην πρώτη φυλλιά από εδώ και συνεχίζω. Κάντε λοιπόν 18 σειρές από αυτά εδώ, δηλαδή 1, 2, 3, 4 μέχρι να φτάσετε 18 σειρές να έχετε αυτό εδώ και θα τα πούμε σε λίγο. Έχω φτάσει στη 18η σειρά και θα ήθελα να σας διευκρινίσω κάτι, γιατί νομίζω ότι δεν το διευκρίνησα σε όσες δεν είναι πρωτάρες. Όταν έχουμε κάνει τα 9 και πάμε για να φτιάξουμε τα 22 μισά ποδαράκια, παίρνοντας νήμα, όπως βλέπουμε εδώ αυτές τις στυλιές, εμείς θα μπαίνουμε μέσα εδώ και θα παίρνουμε και τις δύο θηλιές αυτές εδώ. Δηλαδή αυτές, αλλά όχι από εδώ, αλλά από εδώ. Δηλαδή παίρνω νήμα για να κάνω το μισό ποδαράκι και μπαίνω εδώ. Ξαναπαίρνω νήμα, πάω δίπλα και βάζω το βελονάκι εδώ και παίρνω όμως και τις δύο θηλιές από εδώ. Έτσι έχει ένα ωραίο αποτέλεσμα εδώ. Και τα τελευταία από τα είναι εδώ. Έχω ολοκληρώσει τώρα τις 18 σειρές και έχω φτιάξει τον κορμό της μάσκας. Θα περάσουμε να κάνουμε το γύρω-γύρω και αυτά που μπαίνουν στα αυτιά. Μπορείτε να βάλετε και λαστιχάκι, αλλά και με αυτό εδώ μια χαρά στρώνει στο πρόσωπο. Θα κάνω ένα λυσιδάκι και θα γυρίσω το έργο και θα αρχίσω να κάνω μέχρι εδώ μονά ποδαράκια.
Δηλαδή ό,τι έκανα εδώ στην αρχή θα το κάνω όλο γύρω γύρω. Εδώ. Κάντε μονά ποδαράκια μέχρι εδώ και θα τα πούμε εδώ. Έχω φτάσει στην άκρη. Στο τελευταίο θα κάνω slip stitch, δηλαδή χωρίς να το βγάλω, θα μπω στο τελευταίο, θα τραβήξω νήμα και θα το περάσω από εδώ. Μετά θα κάνω 36 αλυσιδάκια. 1, 2. Για τη συγκεκριμένη μάσκα, αυτό εδώ είναι 36 αλυσιδάκια. Τώρα εσείς και αυτό μπορείτε να το προσαρμόσετε, να προσθέσετε παραπάνω ή πιο λίγο εάν κάνετε για πιο μικρό παιδί. Αφού έχω κάνει τα 36 αλυσιδάκια, παίρνω την άκρια από εδώ, από την απέναντι και θα μπω εδώ στο πρώτο και θα κάνω πάλι άλλο ένα slip stitch. Δηλαδή θα γλιστρήσω, θα πάρω κλωστή και θα γλιστρήσω να βγω και από το άλλο. Τώρα εδώ θα πάρω την κλωστή αυτή που είχα ξεκινήσει στην αρχή και θα κάνω πάλι μονά ποδαράκια μέχρι να φτάσω εδώ. Εδώ τώρα, επειδή ήταν η αρχική μας αλυσίδα, να προσέχουμε, θα μπαίνουμε εδώ ανάμεσα στις δύο, γιατί δεν είναι τόσο ευδιάκριτο όσο από εδώ, εδώ, και θα κάνουμε μονό ποδαράκι. Κρατάμε και αυτό εδώ το νήμα και το πλέκουμε μαζί και θα κάνω πάλι μονά ποδαράκια εδώ. Μέχρι να φτάσουμε εδώ. Τώρα που έφτασα στο τέλος θα μπω πάλι στο πρώτο και θα κάνω πάλι ένα slip stitch, θα το περάσω και από την τελευταία μου θηλιά και θα ξανακάνω άλλα 36 αλυσιδάκια. Θα πάω πάλι από εδώ από την απέναντι μεριά και θα κάνω άλλο ένα slip stitch. Μπαίνω στο πρώτο, τραβάω και παίρνω πάλι από εδώ το νήμα και το τραβάω. Εδώ τελείωσα το πλέξιμό μου. Κόβω την κλωστή, το τραβάω μέσα από εδώ, το βάζω σε μία βελόνα και το περνάω από εδώ από μέσα και το κόβω. Η μάσκα στο πλέξιμο ολοκληρώθηκε. Βλέπετε ότι με τον τρόπο αυτό, κάνοντας μονά στις άκριες και μισά ποδαράκια στη μέση, το έκανε και πιο φαρδί και έκανε και έτσι, ας το πούμε, ένα κύκλο. Όταν λοιπόν έχω τελειώσει το πλέξιμό μου, παίρνω ένα κομματάκι ύφασμα. Εδώ είναι περίπου 9 εκατοστά, 11 εκατοστά, αλλά 11 εκατοστά επί 8. Έχω αφήσει περίπου ένα πονταλάκι περιθώριο και το έχω σιδερώσει γύρω γύρω, για να μην κάθουμε τώρα να το ψιλοράβω. Θα το περάσω και αυτό εδώ έτσι
θα πάρω παρόμοιο χρώμα, θα κάνω ένα κόμπο κλωστή και θα αρχίσω, θα το περάσω λίγο έτσι από εδώ και θα ράβω το ύφασμά μου. Αυτό το κάνουμε για μεγαλύτερη προστασία, επειδή το πλέξιμο έχει αυτές εδώ τις τρυπούλες. Εμένα βέβαια, γιατί τη χρησιμοποίησα έξω και μου αναπνέω καλύτερα έτσι, σε αυτή δεν ξέρω αν θα το βάλω, το σκέπτομαι, διότι αν φοράω και γυαλιά, έτσι όπως αναπνέω, θα μπώνουν τα γυαλιά. Αλλά με αυτόν τον τρόπο περνάει από εδώ ο αέρας καλύτερα. Αλλά υπάρχει και αυτός εδώ ο τρόπος που ψιλοράβουμε το ύφασμα, λίγο από το πλεκτό και λίγο από το ύφασμα. Λοιπόν, συνεχίστε να το ράψετε γύρω γύρω. Δοκιμάστε το και στο πρόσωπό σας. Και εύχομαι αυτός ο κορονοϊός να σταματήσει κάποια στιγμή να μας ταλαιπωρεί. Τι να κάνουμε, απλά προσαρμοζόμαστε κι εμείς στις ιδιαίτερες ανάγκες της εποχής που διανύουμε. Να είμαστε όλοι καλά, υγιείς και δυνατοί και καλύτερα να αντιμετωπίσουμε όλες τις καταστάσεις με χιούμορ παρά με μούτρα και με γκρίνια. Να είμαστε όλοι καλά, μέχρι την επόμενη φορά, σας χαιρετώ.